Στην κοιλάδα του Αχελώου, τα αγέροχα βουνά και οι παραπόταμοι του Αχελώου σε προκαλούν για περιπέτεια. Η περιοχή, ντυμένη στα χρώματα της φύσης, παρέχει ένα απολαυστικό θέαμα και ευκαιρίες να γνωρίσει κανείς όμορφες διαδρομές, ζεστή φιλοξενία και ποιοτικά προϊόντα. Η κοιλάδα του Αχελώου είναι πάντα όμορφη, όποια στιγμή της ημέρας, όποια μέρα του χρόνου και αν αφήσεις το βλέμμα σου να αγκαλιάσει τα χρώματά της. Τα απομεινάρια της τριλικής πετρογέφυρας Κοράκου, τα πέτρινα γιοφύρια του Πετροτού, του Αυλακίου, της Στέμπλας, του Μανώλη, τα αρχαία κάστρα στο Περδικάκι και τα Βρουβιανά προκαλούν το θαυμασμό του επισκέπτη. Το ίδιο και η Ιερά Μονή Σέλτσου στις Πηγές, το μοναστήρι της Παναγιάς Μποτσιώτουσα στη Μεγαλόχαρη, η Ιερά Μονή Μεταμόρφωση στα Βραγιανά. Η θρυλική μπάντα της Κοιλάδας με τους ερασιτέχνες μουσικούς Δημήτρη Κωνσταγιώργο στο βιολί και τους Γρηγόρη Παπαχρήστο και Λάμπρο Ζούμπο στο κλαρίνο μεταφέρει την δημοτική παράδοση στη νεότερη γενιά. Ο Γιώργος Μιμηγιάννης και η σύζυγός του Ευδοξία παλεύουν για μια καλύτερη ζωή. Είμαστε δύσκολα πολύ, είμαστε σε ορεινή περιοχή, τα χωριά μας είναι πολύ φτωχά και δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Για αυτούς δεν υπάρχει ψυχαγωγία. Εμείς πάμε στα πράγματα, γυρνάμε στο σπίτι, να φτιάσουμε φαΐ, να ζυμώσουμε, να πλύνουμε, αυτά τα χωριάτικα. Η Πέπη Ευθυμίου διατηρεί μικρό οικογενειακό σούπερ μάρκετ. Το καλοκαίρι είναι πολύ όμορφα στην περιοχή μας και έχει πάρα πολύ κόσμο. Ο Δημήτρης Κοφός σπουδάζει μαγειρική στη Θεσσαλονίκη και θέλει να μείνει στην περιοχή. Θέλουμε να έρθει κόσμος, να αναπτύξουμε την περιοχή, με τη βοήθεια βέβαια της πολιτείας, να μας στηρίξει και να μπορέσουμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα για τον τόπο μας. Η Φωτεινή Δασκάλου προσπαθεί με το μικρό καφενείο στα κανάλια. Δεν έχουμε δρόμο, δεν έχουμε νερό, είμαστε εγκατηλημένοι από την πολιτεία τελείως. Ο Κώστας Ζάγκας είναι περήφανος για τη μονάδα του. Το τρικομείο μας εδώ δουλεύει, είναι η τρίτη χρονιά, πάμε στην τέταρτη χρονιά. Παράγουμε γραβιέρα κεφαλοτήρι, λευκό τυρί, τσαραφούτι, μυζήθρα ξηρή, μυζήθρα νοπή και βούτυρο. Είναι 100% ελληνικό το γάλα και τόπιο προϊόν εδώ της περιοχής μας. Ο Αντιπεριφερειάρχης Άρτας Βασίλης Ψαθάς επισημαίνει. Η Ιερετή Περιφέρεια Ηπείρου, η Περιφερειακή Ενότητα Άρτας, καθώς και οι όμορες περιφέρειες, σε συνεργασία από κοινού, προσπαθούμε να καταρτήσουμε με όλες τις δυνάμεις μας ένα τοπικό αναπτυξιακό πρόγραμμα αγροτουριστικής ανάπτυξης. Για τους κατοίκους και ιδιαίτερα για τους νέους, το δικό τους νησί είναι ο Αχελώος. Το δικό μας νησί είναι ο Αχελώος. Το δικό μας νησί είναι ο Αχελώος.